Τρίτο και τελευταίο look για το πρώτο ραντεβού είναι το casual. Και ναι, στο πρώτο ραντεβού μπορούμε να ντυθούμε και casual. Και τι σημαίνει casual? Βάζω ένα jean, ένα μπλουζάκι, ένα crop top, ό,τι μας αρέσει, ένα ωραίο παπούτσι και είμαστε έτοιμες. Αυτό το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε είναι να το έχουμε μελετήσει λίγο. Να μην φαίνεται ότι είναι εντελώς σχήμα, να είναι ένα πολύ ωραίο casual περιποιημένο look και να δείξουμε ότι μας ενδιαφέρει και το άτομο το οποίο θα συναντήσουμε. Το πιο βασικό, κορίτσια μου, είναι να δείξουμε αυτό ακριβώς το οποίο είμαστε. Δεν είναι ανάγκη να βάλουμε κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το υποστηρίξουμε. Για πείτε μου λοιπόν, sexy, elegant ή casual? Τι θα διαλέγατε εσείς? Styling Talk με την Ηρώ. Φιλάκια!